«23 Ιουλίου 2023, εδώ στο Ανθυρό Αργιθέας Αγράφων Καρδίτσας, στα Ανθυριώτικα 2023, ένα παραδοσιακό σαντούρι με το περιβάλλον των βουνών μας. Εδώ απόψε έχουμε μία μουσική βραδιά στο πρόγραμμά μας με τον συγχωριανό, τον συμπατριώτη, τον Άγγελο Ρίζο του Τιμολέοντα και την οικογένειά του. Θα μας χαρίσει μουσικές στιγμές παραδοσιακές με διάφορα τραγούδια, καλλιτεχνική φλέβα, η Ριζέη. Δυο κουβέντες για την απόψινή μας βραδιά. Ναι, έρθετε όλοι να μας δείτε, θα είναι πάρα πολύ ωραία. Έχουμε πρόγραμμα για τα πάντα, νησιώτικα, τα πάντα και κυρίως υπηρώτικα. Μάλιστα. Το όνομά σου? Μαρία Ρίζου. Μαρία Ρίζου. Του Τιμολέοντα. Εγγονή. Εγγονή. Ναι. Του Άγγελου κόρη. Ναι. Και ποιος άλλος είναι στην κομπανία σας απόψε? Είναι ο πατέρας μου που ναι. βοηθάει, ο αδερφός μου ο Στέφανος ο Ρίζος που παίζει βιολί και δύο φίλοι οι οποίοι είναι ο Θανάσης Δημητρόπουλος που παίζει κλαρίνο και ο Νίκος ο οποίος παίζει λαούτο. Καλή επιτυχία εύχομαι να έχουμε απόψε, να έχετε, να έχουμε σαν χωριό. Ναι, σας απολαύσαμε και παλιότερα. Ναι. Πάλι. Ένα μικρό αφιέρωμα να μας κάνεις για να κλείσω την καταγραφή με όποιο θέλεις. Ναι.
Εξαιρετική. Ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ και εγώ για την καταγραφή Μενέλαος Παπαδημητρίου, για να υπάρχουν και κάποια για το μέλλον αρχεία. Ναι. Η παραδοσιακή μουσική της πατρίδας μας είναι έμφυτη, είναι συνειδητή για αυτούς που την αγαπάνε και ασχολούνται, και για μας από κάτω να τους ακούμε, να τους θαυμάζουμε, να χορεύουμε ανάλογα κλπ. Για την καταγραφή Μενέλαος Παπαδημητρίου.